Όλα στον κόσμο αλλάζουν και όλα τα ίδια μένουν. Και η Aprilia διαμφίζει τα μοντέλα της με τεχνολογία, αλλά κρατάει το πραγματικό know-how και αγωνιστική τάση και διάθεση. Εδώ μιλάμε για το νέο, για το ολόφρεσκο μοντέλο Aprilia RS 457. Ένα κινητήρα που μας υπόσχεται πολλά. Αν σκεφτούμε ότι και το 660 ξεκίνησε από RS, εξελίχθηκε σε Tuono και τώρα το έχουμε και σε Touareg. Ελπίζω το συγκεκριμένο μοντέλο να το δούμε και στη μεσαία κατηγορία και Street Fighter, σαν Tuono, αλλά κυρίως και σαν Adventure Travel, γιατί έχει να μας πει πάρα πολλά αυτός ο κινητήρας. Και αν έχουμε και ένα Touareg 457, τότε η μεσαία κατηγορία θα πάρει φωτιά για τα καλά. Πάμε όμως να μιλήσουμε για το RS Road Sport. Ένα εμβληματικό κωδικό για την Aprilia που δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι τις τελευταίες δεκαετίες έχει κορυφωθεί μέσα σε αγωνιστικές πίστες του παγκοσμίου, του πανευρωπαϊκού και γιατί όχι, που θα το πούμε και αυτό στο τέλος, ακόμα και του πανελληνίου πρωταθλήματος ταχύτητας. Τα τεχνικά χαρακτηριστικά έχουν τον πρώτο λόγο, καθώς τα κυβικά από το δικύλινδρο εν σειρά κινητήρα είναι, όπως λέει και το όνομα της μοτοσυκλέτας, 457 και μας αποδίδουν για να βρίσκεται στο πλαίσιο των διπλωμάτων Α2 48 ύπους. Το τονίζω αυτό, το διευκρινίζω πιο σωστά, γιατί αυτός ο κινητήρας θα μπορούσε εύκολα να μας δώσει άλλα 10 άλογα. Τουλάχιστον έτσι δείχνει στο πλαίσιο της λειτουργίας και της απόδοσης που εισπράξαμε στο οδηγικό πλαίσιο και χαρακτήρα. Μπορεί τα 48 άλογα να τα έχετε ακούσει σε πάρα πολλές μοτοσυκλέτες. Εδώ όμως έχουμε και 175 κιλά με γεμάτη τη μοτοσυκλέτα. Και θα διευκρινίσω τα 175 κιλά ότι προκύπτουν από την νομοθεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, θέλοντας το μοντέλο να περιλαμβάνει 90% από τα καύσιμα, αφού η συνολική χωρητικότητα του τεπόζιτου είναι 13 λίτρα. Οπότε 175 κιλά είναι ένα άριστο νούμερο για να μιλάμε για μια σπορ μοτοσυκλέτα. Η RS ουσιαστικά έρχεται να ανταγωνιστεί όλες τις σπορ κατασκευές, τις σπορ μοτοσυκλέτες που βρίσκονται στην κατηγορία διπλωμάτων Α2 και πολύ κοντά σε αυτή την κυβική χωρητικότητα. Σίγουρα έχει απέναντί της την RC390 και σίγουρα έχει και την CF Moto 450, αν δεν κάνω λάθος, και αυτή RS. Εδώ όμως έχουμε ένα τεράστιο know-how που ξεκινάει, ξυπνάει και έχει γεννηθεί μέσα από αγώνες του παγκοσμίου πρωταθλήματος. Δεν πρέπει να ξεχνάμε άλλωστε, εμείς οι μεγαλύτεροι, σας θυμίζω όσο πάει περισσότερο και την ηλικία μου, ότι έχουμε γαλουχηθεί εν μέρη κάποιοι από εμάς πάνω στην ονομασία RS. RS 125, RS 250 με κινητήρα Suzuki RGV 250 και τώρα το RS έρχεται πάλι να δώσει την αξία που ίσως να είχε χαθεί τα τελευταία χρόνια από τη μικρομεσαία κατηγορία, όχι μόνο για να δώσει πνοή, ζωντάνια και χαρακτήρα στους νέους εισερχόμενους αναβάτες, αλλά για να αφήσει πάλι και τους μεγαλύτερους ηλικία που θέλουν κάτι πιο οικονομικό, αλλά άξιο να ξαναμπούν στις πίστες και να χαρούν τη μοτοσυκλέτα και την οδήγηση με το γόνατο κάτω, χωρίς απαραίτητα να έχουν 180 ή 200 ύπους. Στο πλαίσιο των τεχνολογικών που πρέπει να μείνουμε, πρέπει να πούμε, αφού μιλάμε για σπορ μοτοσυκλέτα, ότι έχουμε ένα πολύ καλό αλλά και πολύ σφιχτό εμπρόστιο σύστημα 41 χιλιοστών διαμέτρου
και 120 χιλιοστών διαδρομής χωρίς ρυθμίσεις πέρα από την προφόρτιση του λατηρίου και αντίστοιχα με προφόρτιση λατηρίου και ένα πίσω αμορτισέρ που θα έλεγα ότι είναι πολύ σκληρό, ίσως και λίγο στιφό στην αρχική του λειτουργία όταν θα οδηγήσετε τη μοτοσυκλέτα στον δρόμο. Βέβαια δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι η ελληνική πραγματικότητα έχει λακκούβες, έχει σαμαράκια, έχει ανάποδες κλίσεις, οπότε μια τέτοια μοτοσυκλέτα δεν θα βρει στο περιβάλλον δρόμο το κατάλληλο τερέν για να την αξιοποιήσουμε και οπωσδήποτε και να την αξιολογήσουμε. Εμείς βέβαια ως ελληνική εκπομπή, στο πλαίσιο της ελληνικής πραγματικότητας, προτιμήσαμε να κάνουμε την παρουσίαση σε ένα άλλο είδους γήπεδο, πιο αθλητικό, παρά σε ένα γήπεδο σπορ οδήγησης μοτοσυκλετών, καθώς στην Ελλάδα οι πίστες που υπάρχουν, όπως έχω πει και στο παρελθόν και θα ξαναπώ και στο μέλλον, είναι το αριθμό 1,5, 1,5. Δηλαδή έχουμε μία πίστα στις μακρινές σέρες για τα ελληνικά και τα αθηναϊκά δεδομένα και μισή πίστα στα μέγαρα. Οπότε, κακά τα ψέματα, μία τέτοια μοτοσυκλέτα θα γράψει και τα περισσότερα χιλιόμετρα στον ελληνικό κανονικό καθημερινό δρόμο. Πάμε λίγο να δούμε τι γίνεται με ηλεκτρονικά, γιατί η Aprilia μας έχει συνηθίσει σε πλούσια ηλεκτρονικά συστήματα. Εδώ δεν έχουμε βέβαια το ηλεκτρονικό περιβάλλον της 660 ούτε των 1100 του Ono και RS. Έχουμε όμως ένα τόσο όσο ηλεκτρονικό περιβάλλον που θα μας βοηθήσει με 3 διαφορετικά προγράμματα, Sport, Rain και Road. Και έχουμε φυσικά και traction control που μπορούμε να το απενεργοποιήσουμε και να το παραμετροποιήσουμε σε 3 διαφορετικές βαθμίδες. Επίσης υπάρχει και δυνατότητα της απενεργοποίησης του ABS από τον πίσω τροχό. Πάμε να δούμε λίγο τη θέση οδήγησης που είναι πάρα πολύ σημαντική. Και μπορώ να πω ότι η μοτοσυκλέτα, ακούγοντας 457 κάποιος που ετοιμάζεται να την αγοράσει ή να τη δοκιμάσει, φαντάζεται κάτι πολύ πιο μικρό. Στην πραγματικότητα είναι μεσαίου μεγέθους. Η εμπρόστια τιμονόπλακα είναι έτσι πιο superbike, έχει ραβδόσεις και κενά για να δώσουν την αίσθηση ότι το εργοστάσιο έχει προσπαθήσει για να χαμηλώσει το βάρος και στο τελικό αποτέλεσμα το έχει πετύχει. Ανοιχτά τιμόνια με 2 απλά κλιπons και τα μασπιέ να βρίσκονται σε μέτρια θέση πάνω από το έδαφος και κάτω από τους γοφούς. Δηλαδή δεν κουράζουν τα μασπιέ, ακόμα και αναβάτες, θα το ξαναπώ εγώ, με ένα 77, σε φέρουν σε μια φυσιολογική και ωραία θέση οδήγησης. Ανοιχτά τιμόνια, ένα φεριγκάκι ουσιαστικό που θα σε καλύψει μετά τα 160 χιλιόμετρα. Να πούμε σε αυτό το σημείο, αφού είμαι πάνω στη μοτοσυκλέτα, ότι το μοντέλο θα περάσει τελική ταχύτητα τα 210 χιλιόμετρα την ώρα. Και επίσης όλα πάνω έρχονται εργονομικά στις γωνίες που θέλεις για να οδηγήσεις τόσο σε καθημερινό περιβάλλον όσο και σε σπορ, γρήγορη και, επιτρέψτε μου να πω, πάντα μέσα σε εισαγωγικά, επιθετική οδήγηση. Πριν κατέβω από τη μοτοσυκλέτα, πρέπει να πω ότι αυτό που θα ήθελα σε πρώτη φάση, βλέποντας το πάνελ και τα χειριστήρια, θα ήταν μια ρυθμιζόμενη μανέτα του συμπλέκτη. Έχουμε μια απλή μανέτα και σε αυτό το σημείο πρέπει να πούμε βέβαια ότι έχουμε πάρα πολύ καλή λειτουργία και πληροφόρηση ως προς την καμπάνα αλλά και το κυβότιο ταχυτήτων που θα μιλήσουμε γι' αυτό. Όμως η Aprilia δεν φρόντισε να βάλει μια λίγο πιο πολύπλοκη μανετούλα με ρυθμίσεις, αλλά την έχει βάλει στα special parts με μόλις 99 ευρώ. Ας κατέβουμε να πούμε 2 λόγια και για το πλαίσιο, μιας και είναι πολύ σημαντικό, καθώς έχουμε σε αυτή την κατηγορία που δεν έχουμε δει σε άλλη μοτοσυκλέτα, πλαίσιο αλουμινένιο, το οποίο συνδέεται όχι κατευθείαν με το ψαλίδι, αλλά με τον κινητήρα και από εκεί και πέρα ο κινητήρας πάλι με το αλουμινένιο ψαλίδι. Άρα βλέπουμε μια πιο superbike προσέγγιση και τον κινητήρα να παίζει και αυτό στον ενδιάμεσο ρόλο του πλαισίου. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για να απορροφήσει η μοτοσυκλέτα κλαδασμούς και να έχουμε και μια πολύ μικρή ελαστικότητα, αλλά και ουσιαστικά την ακαμψία τόσο όσο εκεί που πρέπει. Πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται με την πραγματική
οδηγική συμπεριφορά και με τη δυναμική αυτού του μοντέλου. Είπαμε ότι μιλάμε για μια μοτοσυκλέτα πίστας που μπορεί να οδηγηθεί και στον δρόμο. Γι' αυτό άλλωστε έχει traction control, έχει το πρόγραμμα Rain, έχει οπωσδήποτε καθρέφτες που δεν χρειάζεται να τους βγάλετε γιατί δεν θα πάρει ούτε δύναμη ούτε τίποτα. Εσείς θα χάσετε την περιμετρική όραση που πρέπει να έχει ο μοτοσυκλετιστής. Εδώ λοιπόν η Aprilia έχει περάσει ένα ποσοστό 80% ως προς το σπορ οδήγηση σε πίστα και έχει αφήσει και ένα 20 προς 30% για πιο comfort καθημερινή οδήγηση. Το σκληροπυρηνικό κομμάτι είναι οι αναρτήσεις, που στο δρόμο πραγματικά θα τις βρούμε αρκετά σπαρτιάτικες και σφιχτές. Σε αυτό το σημείο πρέπει να πω ότι ίσως στο επόμενο χρονικό διάστημα δούμε και μια πιο πλούσια σε ανάρτηση μοτοσυκλέτα RS457 που θα είναι και το πιο αγωνιστικό αν το θέλουμε μοντέλο και να έχει και shifter, καθώς εδώ το μοντέλο δεν έχει shifter αλλά έχει μια πολύ καλή κλιμάκωση στο κυβότιο χωρίς να έχουμε μια πρώτη σχέση πάρα πολύ μακριά και απλωτή όπως συνηθίζεται στα Super Sport, αλλά μια σχέση που θα την αφήσει τη μοτοσυκλέτα να οδηγηθεί γρήγορα και παράλληλα θα σας υπενθυμίσω αυτό που είπα και στην αρχή, ότι αυτός ο κινητήρας με αυτόν τον τρόπο λειτουργίας και αυτό το κυβότιο που μιλάμε τώρα θα μπορέσει να χρησιμοποιηθεί πιο ομαλά και πιο to the point σε μια έκδοση του Ono, αλλά κυρίως και σε μία έκδοση του Touareg. Η μοτοσυκλέτα έχει δύναμη από τις χαμηλές στροφές και ειδικά στις μεσαίες, με πολύ σωστή και άμεση απόκριση στο άνοιγμα του γκαζιού. Δεν υπάρχει κανένα κενό, δεν υπάρχει καμία καθυστέρηση. Μέχρι τις 9,5 προς 10.000 στροφές, που εκεί έρχεται και η μέγιστη υποδύναμη του μοντέλου, θα δούμε το μοντέλο να επιταχύνει και ο κόφτης επεμβαίνει λίγο σαν ένας κενός λόξιγκας, σαν μια άπνοια. Δηλαδή δεν άκουσε το μπρρρ, μπρρρ, άκουσα να χάνεται η δύναμη της μοτοσυκλέτας. Αυτό μου άρεσε γιατί δείχνει ότι δεν ζορίζεται και τα ηλεκτρονικά είναι εξελιγμένα. Άλλωστε αυτό το εισπράττουμε και από την αμεσότητα και το ρεπρίζ της μοτοσυκλέτας από τις χαμηλές και τις μεσαίες στροφές. Δύο λόγια για τα φρένα. Μπροστά έχουμε ένα δίσκο 320 χιλιοστών. Για μένα αυτά τα νούμερα δεν λένε πολλά. Μια πολύ καλή ακτινική δαγκάνα της Beybre. Όμως έχουμε μια οικονομική, και εδώ έκανε εκπτώσεις η Aprilia, αντλία φρένου. Θα μπορούσε δικαιολογία να ακουστεί ότι αυτή η αντλία φρένου έρχεται για να καλύψει και τις ανάγκες όπως και να φιλτράρει ένα πιθανό πάτημα δυνατό στη μανέτα από τους νεοεισερχόμενους. Για μένα τη στιγμή που υπάρχει το ABS δεν υφίσταται κάτι τέτοιο. Θα έπρεπε να είναι λίγο πιο προσεκτική η Aprilia στο μπροστινό φρένο, που ναι μεν θα υπερκαλύψει την καθημερινή μετακίνηση, θα καλύψει με ωραίο τρόπο την πιο σπόρο οδήγηση, αλλά άμα πιέσουμε πολύ τη μοτοσυκλέτα σε πεδίο πίστας ή τέλος πάντων ακόμα και στο δρόμο και ο αναβάτης έχει αρκετά κιλά ή τέλος πάντων έρχει με πολλά χιλιόμετρα πριν από μια στροφή αρκετά κλειστή και πρέπει να κατεβάσει 2-3 σχέσεις στο κυβότιο, εκεί θα δούμε ότι το μπροστινό φρένο ήθελε κάτι της ακόμα. Αυτό ήταν η αντλία του φρένου. Τώρα στην ερώτηση μοτοσυκλέτα τι οδηγικό ενδιαφέρον και προσέγγιση δίνει. Καταρχάς είναι εύκολη η μοτοσυκλέτα. Σίγουρα μπορεί να μην είναι για τους α επίπεδου νέους ερχόμενους, αλλά σίγουρα είναι για τους β επίπεδου νέους ερχόμενους που έχουν πιο σπορ ανησυχίες. Είναι φιλική, είναι ομαλή. Παράλληλα όμως, άμα ζητήσει να πάρεις τον γκάζι και να μπεις γρήγορα με στροφή, θα τα κάνει όλα έτσι όπως πρέπει, όπως ξέρει να το κάνει πολύ καλά εδώ και χρόνια η Aprilia. Κρατάει τη γραμμή της μέσα στη στροφή, ανοίγεις τον γκάζι και νιώθεις την επιτάχυνση για την επόμενη στροφή χωρίς να έχεις την σωστή απόλυτα ταχύτητα στο κυβότιο. Έχει ροπή ο κινητήρας όπως είπα και νωρίτερα, επιταχύνει σωστά και δυναμικά, έχει ζωντάνια το κυβότιο ταχυτήτων, δηλαδή θα καταλάβεις τι σχέση έχεις και θα μπει η επόμενη σχέση χωρίς να σε κουράσει, χωρίς να σε πουλήσει τέλος πάντων. Και το σύνολο της μοτοσυκλέτας έχει μια συμπαγή αίσθηση που κερδίζει και χαρίζεται απλόχερα από το know-how, όπως είπα νωρίτερα, που έχει στο DNA της η Aprilia.
Σε ποιο κοινό απευθύνεται, όπως λέμε πάντα στο τέλος μιας παρουσίασης? Οπωσδήποτε σε αναβάτες που εκτός από την σπορ ανησυχία και το θέλω, το wanna be που είχαν χθες και το be που έχουν από τη στιγμή που θα αποκτήσουν αυτή τη μοτοσυκλέτα να οδηγήσουν μέσα σε μια πίστα, και σε μεγαλύτερες ηλικίες. Κακά τα ψέματα, και εγώ πλέον μετά από χρόνια που δεν έχω ούτε την οξυδέρκεια που είχα στα 30-35 μου, ίσως ούτε και τα κουράγια, μια τέτοια μοτοσυκλέτα να μου χάριζε μεγαλύτερο οδηγικό ενδιαφέρον και περισσότερη χαρά μέσα σε μια πίστα. Άλλωστε, μέσα σε μια πίστα και σε ένα ιδιαίτερο οδηγικό περιβάλλον, όπως είπα και προηγουμένως, αυτό που θα σου δώσει τη χαρά, που θα σου δώσει την αίσθηση και πραγματικά αυτό που ζητάς, δεν είναι τα άλογα, δεν είναι τα special parts. Είναι καθαρά η γεωμετρία, είναι η θέση οδήγησης, είναι το συνολικό feeling. Και όλα αυτά η Aprilia στην έκδοση RS, όπως και σε όλα τα μοντέλα, ξέρει και τα δίνει απλόχερα στον καταναλωτή. Έχοντας μία RS δίπλα μου και μάλιστα της μικρό-μεσαίας κατηγορίας, δεν πρέπει να ξεχάσω και μέσα από αυτό το βήμα του Moto in Action να πω και ένα μεγάλο ευχαριστώ στο συνάδελφο και φίλο Δημήτρη Διατσίδη, που από το 1999, 2000 περίπου αν δεν κάνω λάθος, ξεκίνησε αυτόν τον υπέροχο θεσμό Aprilia Challenge, που μου είχε δώσει και εμένα την ευκαιρία να αγωνιστώ σε αυτό το cup, σε αυτό το κύπελο που τότε είχε εντύσει την ελληνική πραγματικότητα μέσα σε τις πίστες εκείνης της εποχής, Τρίπολη, Σέρες και Μέγαρα. Μέσα από αυτό το θεσμό κατάφεραν πολύ δυνατοί οδηγοί, αναβάτες, να υπάρχουν μέχρι σήμερα, που έχουν γράψει πολύ σημαντικές σελίδες στην ιστορία του ελληνικού μηχανοκίνητου αθλητισμού. Και αναφέρομαι ξεκάθαρα στο μεγάλο αθλητή ταχύτητας αλλά και trial Λευτέρη Πίπο, που το 2001 στη σχάρα της εκκίνησης καθόμουν δίπλα του. Τότε ο Λευτέρης Πίπος έκανε με μια RS 125 το αγωνιστικό του ντεμπούτο στην ταχύτητα. Άρα μιλάμε για μια μοτοσυκλέτα που ξέρει σε ποιους απευθύνεται, μια μάρκα που ξέρει τι κατασκευάζει, και για να μπορείς να το απολαύσεις πρέπει να είσαι ένας αναβάτης που ξέρεις τι θέλεις. Και πρέπει να έχεις και στην τσέπη σου 7.200 ευρώ ή για την ακρίβεια 7.195 ευρώ, γιατί αυτή είναι η τιμή του μοντέλου. Για μένα η RS457 αξίζει και το τελευταίο cents. Για εσένα που θέλεις να την αγοράσεις, δεν έχεις κανένα λόγο να βγάλεις τους καθρέφτες, να αφαιρέσεις την πινακίδα και να κυκλοφορείς χωρίς κράνος. Αυτή η μοτοσυκλέτα είναι για πραγματικούς μοτοσυκλετιστές που σέβονται τον εαυτό τους.